Όμως με την ανάπτυξη του δικτύου των υδροπλάνων στην Ελλάδα και πιο συγκεκριμένα σε περιοχές όπως ο Βόλος, η Καλαμάτα, η Σκύρος και το Ιόνιο. Και θα καλωσορίσουμε κοντά μας τον κύριο Νίκο Χαραλάμπου, CEO της Hellenic Seaplanes, που βρίσκεται εδώ. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλώς σας βρήκα. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Νομίζω ότι θα ήταν σκόπιμο να ξεκινήσουμε με μια αποτίμηση για το 2024, τις πρώτες πτήσεις και όσον αφορά το ενδιαφέρον που μπορεί να είχε το κοινό και οι επισκέπτες, αλλά και το τεστάρισμα των δυνατοτήτων και την εξοικείωση με αυτήν τη νέα υπηρεσία, τη νέα για εμάς. Ναι, πολύ σωστά. Το 2024 ήταν μια περίοδος όπου για μας μπορούμε να το θεωρήσουμε ότι ήταν εξοικείωσης τόσο των αεροσκαφών, τόσο των χειριστών των αεροσκαφών, καθώς και να δούμε τις δυνατότητες που έχει η υποδομή που βρίσκεται ήδη, η υφιστάμενη υποδομή, και η υποδομή που πρόκειται να την αλλάξουμε στα πλαίσια της καλής και σωστής λειτουργίας, καθώς και της ασφαλής μεταφοράς. Αυτό που καταφέραμε φέτος ήταν να δούμε ξεκάθαρα ποιες δυνατότητες έχει το κάθε αεροσκάφος, ποιες δυνατότητες έχει η υποδομή και προφανώς πώς μπορούν και οι χειριστές, οι πιλότοι δηλαδή, να προσαρμοστούν στο περιβάλλον της χώρας. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε όλοι είναι ότι τα υδροπλάνα δεν είναι μόνο φέρνω αεροσκάφη και πετάω από ένα νησί σε άλλο, αλλά πρέπει να φτιάξουμε και μια εθνική υποδομή, όπου αυτή η εθνική υποδομή χρειάζεται μια τόσο ανάπτυξη όσο και προσαρμογή στα δεδομένα των υδροπλάνων. Επειδή η υποδομή σίγουρα είναι το Α και το Ω, θα αφιερωθούμε σε αυτό. Πιστεύετε όμως ότι οι πρώτες πτήσεις που πραγματοποιήθηκαν το 2024 μας δίνουν και κάποια ασφαλή στοιχεία σχετικά με την διάθεση του κοινού, των επισκεπτών και με το προφίλ των ατόμων που επιλέγουν τη συγκεκριμένη υπηρεσία εισερχόμενη στη χώρα μας? Κοιτάξτε να δείτε, η υποδομή αυτή είναι ξεκάθαρη ότι κάθε χρόνο θα μεγαλώνει και θα αναπτύσσεται. Αυτό που βλέπουμε σαν προφίλ του υδροπλάνου όσον αφορά τις δυνατότητες και τις συνθήκες που θα επιχειρεί, είναι ξεκάθαρο ότι είναι στο χέρι μας πώς θα αναπτύξουμε αυτή τη δραστηριότητα. Υπάρχουν πολλά μοντέλα τα οποία μπορούμε να αναπτύξουμε. Μας δείξανε σε πολλά σημεία αυτές οι δοκιμαστικές πτήσεις που γίνανε τι δυνατότητες έχει τόσο η επιχειρηματική δραστηριότητα, όσο και η συμμετοχή τόσο των άλλων μεταφορικών μέσων σε αυτή τη δραστηριότητα. Γιατί βλέπουμε τα υδροπλάνα δεν είναι μόνο ένα μέσο το οποίο είναι συγκοινωνιακό, είναι ένα τουριστικό προϊόν, είναι ένα κοινωνικό μέσο και πέραν αυτό και ένα συμπληρωματικό στην υφιστάμενη μεταφορική υποδομή. Αυτό που θέλουμε να αναπτύξουμε εμείς κυρίως είναι να δώσουμε καταρχήν το στίγμα της χώρας, η οποία πρωτοστατεί στον τουρισμό, η οποία είναι πρωταγωνιστής σε διεθνή επίπεδο όσον αφορά το εθνικό τουριστικό προϊόν, βάζοντας την πινωλιά των υδροπλάνων. Ένα μοναδικό προϊόν για τη χώρα και γενικότερα για τον κόσμο. Και στην ανάπτυξη αυτού του δικτύου, προφανώς διευκολύνει οποιαδήποτε συνεργασία ιδιωτικού και δημοσίου τομέα. Ποιες ήταν οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίσατε όσον αφορά αυτήν την συνεργασία, αλλά και την ανάπτυξη του δικτύου? Κοιτάξτε να δείτε, έχουμε κλείσει αισίως τα 11 χρόνια προσπάθειας. Τα υδροπλάνα, όπως σας είπα, είναι μια εθνική υποδομή που δεν είναι μια ιδιωτική πρωτοβουλία μόνο. Είναι μια υποδομή η οποία χρήζει και χρειάζεται μια διαχρονική στήριξη από το κράτος. Στο παρελθόν γίνανε αλλαγές πολιτικών, αλλάξανε οι κυβερνήσεις και μας είχαν βάλει και πολλές φορές στο περιθώριο. Ευτυχώς τα τελευταία χρόνια αντιμετωπίζουμε θετική υποστήριξη από την κυβέρνηση. Μας έχει στηρίξει και ξεπερνώντας την πανδημία όπου υπήρχαν οι υγειονομικοί περιορισμοί, μπήκαμε σε μια λογική να αναπτύξουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται υποδομές, έτσι ώστε να ξεκινήσουμε το 24 με δοκιμαστικές, το 25 κανονική εμπορική λειτουργία. Αυτό που στην ουσία έχουμε περάσει και έχουμε περάσει σε πάρα πολύ σκληρό βαθμό πολλές προκλήσεις και προκλήσεις τόσο από το κομμάτι της αδειοδοτικής διαδικασίας, όσο και το κομμάτι των νομικών διαδικασιών, όπου πολλοί ή μερικοί φορείς δεν θέλαν την έλευση των υδροπλάνων στις περιοχές. Οπότε τα αντιμετωπίσαμε, παραμείναμε σταθεροί. Για τοπικούς φορείς. Σωστά.
άνθρωποι ή φορείς οι οποίοι δεν θέλαν να αλλάξουμε την δομή της περιοχής των μεταφορών. Παρά τα αυτά, τα ξεπεράσαμε. Βρισκόμαστε εδώ στο τελευταίο στάδιο όπου τελειώνουν όλες οι προετοιμασίες και ο στόχος μας, αφού τα ξεπεράσαμε όλα αυτά, είναι να επεκταθούμε όσο πιο ασφαλή και καλύτερα γίνεται σε όλη την εθνική επικράτεια. Αυτή τη στιγμή πόσα υδατοδρόμια μετρά η Ελλάδα και ποιος είναι ο στόχος για το άμεσο μέλλον? Αυτή τη στιγμή υπάρχουν αεροδρόμια και υδάτινα πεδία στον αριθμό 26. Οπότε υπάρχουν 26 προορισμοί. Αυτοί οι 26 προορισμοί, κάποιοι θα ξεκινήσουν φέτος, όπου θα εντατικοποιηθούν στην πορεία στο άμεσο μέλλον αυτή τη σεζόν και θα προσθεθούν και κάποια άλλα εφόσον δημιουργηθούν βιώσιμα δίκτυα. Ένα παράδειγμα αυτό που θα σας πω είναι ότι το Ιόνιο με τα υδατοδρόμια που υφίστανται σήμερα και τα υδάτινα πεδία μπορούν να αναπτύξουν 6-7 προορισμούς, όπως είναι η Κέρκυρα, η Παξή, τα διαπόντια νησιά, τα Γιάννενα, η Πάτρα, η Αμφιλοχία και πολύ σύντομα να πάμε και στην Πελοπόννησο. Αυτό είναι ένα δίκτυο το οποίο είναι βιώσιμο, θα ξεκινήσει φέτος και ευελπιστούμε αμέσως μετά να βάλουμε στο πρόγραμμα και τις σποράδες με το Βόλο. Δηλαδή όταν λέμε σποράδες με το Βόλο, Βόλο, Σκόπελο, Αλόνισο, Σκύρο και πιθανόν κάποια άλλα υδατοδρόμια όπου πολύ σύντομα θα ξεμπλοκάρουν από τη διαδικασία αδειοδότησης, γιατί όπως σας είπα και προηγουμένως προωθείται από το Υπουργείο Μεταφορών ένα καινούριο νομοσχέδιο όπου θα απεμπλέξει κάποια κομμάτια που έχουν κολλήσει για την αδειοδοτική διαδικασία. Κύριε Χαραλάμπη, θα σταθώ σε κάτι που είπατε λίγο νωρίτερα. Μου έκανε εντύπωση που μέσα στις δυσκολίες και στις προκλήσεις αναφέρατε και τοπικούς φορείς, γιατί φανταζόμασταν ότι με αυτή την ανάπτυξη της συγκεκριμένης υπηρεσίας, παράλληλα θα υπάρξει ανάπτυξη και για τον τουρισμό της περιοχής, αλλά και για την τοπική οικονομία. Δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο? Δεν έχει παρατηρηθεί στις περιοχές που έχει ξεκινήσει έστω και πιλωτικά η υπηρεσία? Πολύ σωστά. Βλέπουμε και άλλες δραστηριότητες οι οποίες αναπτύσσονται παράλληλα με την αεροπορική μεταφορά εκεί που δεν υπάρχει. Δηλαδή η αεροπορική διασύνδεση ενός σημείου είναι κάτι το οποίο το αποζητά όχι μόνο ο κάτοικος του νησιού ή της παραμεθορίου περιοχής, αλλά και οι επισκέπτες. Δηλαδή οι επισκέπτες θέλουν να δουν κάτι εναλλακτικό, κάτι διαφορετικό. Η δυνατότητα το να επισκεφτείς ένα νησί που θέλεις 5, 6 και 7 ώρες από το κεντρικό βασικό ιστό είναι δύσκολο και δεν το αποφεύγουν οι περισσότεροι. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι να διασυνδέσουμε είτε με τα εφιστάμενα μέσα μεταφοράς να επεκτείνουμε με το υδροπλάνο, δηλαδή να συμπληρώσουμε μια αεροπορική μεταφορά με το υδροπλάνο να φτάσει κάπου που δεν υπήρχε δυνατότητα πριν, είτε ακόμα και κατευθείαν με υδροπλάνο να φτάσει σε περιοχές όπως είναι τα διαπόντια νησιά, όπως είναι η Παξή, πολύ γρήγορα σε ελάχιστο χρόνο, μερικά λεπτά. Όσον αφορά το κόστος, θα είναι αρκετά πάνω από τις παραδοσιακές μεθόδους ταξιδιού? Η τιμολογιακή μας πολιτική, όπως είχαμε πει και στο παρελθόν, είναι αρκετά φιλική προς τον κόσμο. Δηλαδή, κειμενόμαστε μεταξύ του καραβιού και του αεροπλάνου. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι μέσα στα πλαίσια των συνεχόμενων ανατιμήσεων προς τα πάνω προχωρούμε και εμείς αναγκαστικά. Αυτό που είχαμε πει μέχρι σήμερα ήταν κάθε μισή ώρα πτήσης θα κυμαίνεται το εισιτήριο από 80 μέχρι 90 ευρώ και αυτός είναι και ο στόχος μας και αυτό είναι που θέλουμε και εμείς. Δεν θέλουμε ένα μέσο μόνο για τους VIP ή τους πλούσιους. Και η χωρητικότητα? Η χωρητικότητα των αεροσκαφών που έχουμε τώρα και αυτό που θα αποκτήσουμε είναι από 8 έως 19 άτομα. Επιπλέον, σίγουρα θα σας έχει απασχολήσει και το περιβαλλοντικό κόστος. Μιας και ήδη έχετε προχωρήσει σε ηλεκτροκίνητα υδροπλάνα, σε ποιες περιοχές πετούν αυτή τη στιγμή και πώς είναι διαθέσιμα στην ελληνική αγορά? Η προσπάθεια που κάνουμε εμείς, πέραν το ότι το υδροπλάνο είναι ένα φιλικό μέσο προς το περιβάλλον,
με πολύ λιγότερες επιπτώσεις από άλλα μέσα. Ο στόχος μας είναι να αναπτυχθούμε όπως αναπτύσσεται γενικότερα όλος ο τεχνολογικός κόσμος. Και αυτό είναι η ηλεκτροκίνηση. Έχουμε ήδη συνάψει κάποιες συνεργασίες και έχουμε ήδη προπαραγγείλει κάποια υδροπλάνα ηλεκτροκίνητα, τα οποία ευελπιστούμε ότι τα επόμενα 3 χρόνια, το 28 δηλαδή, θα βρίσκονται στη διάθεσή μας. Αυτό που κάνουμε στην ουσία είναι να μπούμε στη λογική πράσινης μεταφοράς, εξοικονόμησης ενέργειας και να υπάρχει πάντα και η σωστή αντιμετώπιση προς το περιβάλλον. Και παράλληλα τρέχει και ένα μεγάλο project στον Άλυμο. Θα μας δώσετε περισσότερες πληροφορίες γι' αυτό? Πρόσφατα πήραμε την αδειοδότηση, δηλαδή με τον νέο χρόνο πήραμε την άδεια για να κάνουμε πτήσεις προς τον Άλυμο μαζί με τον Βόλο, τη Σκύρο και την Καλαμάτα. Οπότε αυτές οι άδειες είναι τα καινούργια αποκτήματα για μας ως προορισμούς και σύντομα από ό,τι γνωρίζουμε θα ακολουθήσουν κι άλλα προς το Αιγαίο. Αυτό που είναι σημαντικό για μας είναι προφανώς η Αττική. Η Αττική είναι ο κεντρικός πυλώνας εισαγωγής επισκεπτών και από εκεί και πέρα, πέραν του ότι το μεγαλύτερο κομμάτι του πληθυσμού της χώρας βρίσκεται στην Αττική, είναι σημαντικό για μας να αναπτύξουμε ένα δίκτυο όπου θα προμηθεύει στην ουσία τα περιφερειακά δίκτυα από την Αττική. Γι' αυτό και εμάς προτεραιότητα μας είναι η Αττική. Ήδη έχουμε ξεκινήσει ένα σχεδιασμό σιγά σιγά για να μπαίνουμε σε ένα hub and spoke σύστημα, δηλαδή να μπορεί να μεταφέρεται ο κόσμος από το κεντρικό σημείο, από τη Μητρόπολη προς τα κεντρικά σημεία και από εκεί να μπορούν να ακολουθήσουν πιο παραμεθοριακούς προορισμούς. Κύριε Χαραλάμπους, δεν είναι η πρώτη φορά που τα λέμε τηλεοπτικά και παλαιότερα είχε τύχει, οπότε βλέπουμε ότι έχουν γίνει πολλά βήματα προς την ανάπτυξη και προφανώς έχουμε και τις πρώτες πτήσεις και πολλές ακόμη εκπλήξεις μέσα στο 2025. Θα λέγατε ότι αυτή τη στιγμή είναι αρκετά όριμες οι συνθήκες για μια τέτοια υπηρεσία? Η υπηρεσία αυτή δεν είναι κάτι το οποίο την εισάγαμε εμείς. Είναι μια υπηρεσία η οποία προϋπήρχε και στο παρελθόν, δηλαδή το 2005 μέχρι το 2009 υπήρχαν αεροσκάφη υδροπλάνα που πετάγανε. Το 76, μέχρι το 76 η Ολυμπιακή είχε υδροπλάνα και εκτελούσε πτήσεις στο Παλαιό Φάληρο. Προ του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου η χώρα μας ήταν ένα κέντρο μεταφοράς με υδροπλάνα. Πολλές φωτογραφίες, πολλά λιμάνια υποδεικνύουν ότι υπήρχε έντονη δραστηριότητα με υδροπλάνα, οπότε είναι κάτι το οποίο δεν είναι θέμα ορίμανσης, είναι θέμα νοοτροπίας. Εάν η αντιμετώπιση μας είναι να έρθει αυτό το καινούριο μέσο, να ενισχύσει το τουριστικό προϊόν, να ενισχύσει το συγκοινωνιακό προϊόν και προφανώς το κοινωνικό προϊόν, θεωρούμε ότι είναι πέραν της οριμότητας, αλλά κάτι το οποίο πρέπει να γίνει. Είναι η ανάπτυξη, η επανάσταση στις μεταφορές στο κομμάτι της υδρομεταφοράς. Και επειδή μέσα στις απαραίτητες προϋποθέσεις για την ανάπτυξη εντάξατε και την νοοτροπία, πιστεύετε ότι οι Έλληνες ταξιδιώτες θα επιλέξουν το συγκεκριμένο μέσο για εσωτερικό τουρισμό? Θεωρώ ότι οι Έλληνες ταξιδιώτες θα είναι πρώτοι και θα είναι αυτοί που θα μεταφέρουν και προς τα έξω όλη αυτή την πραγματικά σπουδαία εμπειρία και πρωτόγνωρη, γιατί πιστεύω ότι πάρα πολλοί δεν έχουν εικόνα από το πολύ πλούσιο και όμορφο τοπίο που μπορεί να προσφέρει η Ελλάδα από τα 500 και τα 700 μέτρα υψόμετρο. Είναι κάτι το οποίο πολλές φορές νομίζεις σε άλλη χώρα. Είναι κάτι το οποίο δεν έχει ακόμα επικοινωνηθεί πόσο ωραία είναι η χώρα μας, πόσα όμορφα σημεία υπάρχουν ακόμα, παρότι ότι υπάρχει μια μεγάλη ανάπτυξη στον τουρισμό και υπάρχουν παντού προορισμοί, αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί προορισμοί οι οποίοι είναι ανεξερεύνητοι, δεν έχουν ανοίξει ούτε προς τους Έλληνες αλλά ούτε προς τους ξένους επισκέπτες ακόμη, και θεωρώ ότι υπάρχει πολύ μεγάλο μέλλον για αυτό το κομμάτι που λέγεται τουρισμός με νέους προορισμούς. Ακούγεται μια πραγματικά υπέροχη εμπειρία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας ευχόμαστε καλές πτήσεις. Ευελπιστώ την επόμενη φορά να έχετε και εσείς την δυνατότητα να κάνουμε
μια συνέντευξη μέσα από το αεροπλάνο. Θα είναι μεγάλη μου χαρά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.